μου. Ο κύριος Κανεσάκα που είχε εξαφανιστεί ανακαλύφθηκε τελικά. Κρυβότανε. Είναι μια πονεμένη ιστορία αγάπης. Είναι... Και τώρα η διάθεση της εκπομπής μας. Τι είναι αυτό? Η ώρα των απολεσθέντων προσώπων. Παπά, έπλασε πίτι, σε παρακαλώ. Μου λείπεις τόσο πολύ. Δεν ήξερα πως από την τηλεόραση μπορεί να βρει κανείς χαμένους ανθρώπους. Ναι, η δύναμη της τηλεόρασης είναι μεγάλη. Μπορείς να βρεις ό,τι θέλεις. Ω ναι, αυτό είναι. Ο Χαγιάτε. Τι? Κι εγώ ξέρω κάποιον που έχει χαθεί. Είναι ο Χαγιάτε. Είναι ο Χαγιάτε ο φίλος. Χαγιάτε ο φίλος. Πού πρέπει να πάω για να τον βρω? Στο σταθμό της τηλεόρασης πήγαινε να σου πούν. Στο σταθμό της τηλεόρασης να πάω? Πού είναι? Πού? Ω, αυτός είναι ο τηλεοπτικός σταθμός. Μάλλον ωραίος. Χαγιάτε, απλώς περίμενε. Θα του ζητήσω να σε βρουν. Είναι αλήθεια πως εσείς και ο Κινσίρο Ματσμάνο είστε ερωτευμένοι? Είναι καθήκον μας να λέμε την αλήθεια στους τηλεθεατές. Είμαι ο Νασιζάτα. Πώς πάει το ρομάτσο με τον Κινσίρο? Είμαστε απλά φίλοι. Μα κάποιος σας έχει δει να συναντιέστε σε ένα εστιατόριο μεσάνυχτα. Πείτε μας την αλήθεια. Δεν ήμασταν εμείς. Δεν ξέρω τίποτα γι' αυτό. Βιαζόμαστε. Παρακαλώ, αφήστε μας να φύγουμε. Παρακαλώ. Σταματήστε. Φύγετε από τον δρόμο μας. Πρέπει να φύγουμε. Διάβολε, είναι κακή. Τι? Παρακαλώ, βρείτε τον. Βρείτε τον Χαγιάτε γρήγορα. Τι θέλεις εσύ? Το κατάλαβα. Το είδα το απόγευμα. Μπαμπά, σε παρακαλώ, γύρνα πίσω. Μου λείπεις τόσο πολύ, μπαμπά. Φίλε μου, θα με ακολουθήσεις? Έλα μαζί μου. Τι είναι, τώρα είμαι απασχολημένος. Άφησέ με. Άφησέ με, τι είσαι εσύ, αστυνομικός? Με λες αστυνομικό? Εγώ δουλεύω για αυτό το σταθμό εδώ και 20 χρόνια σαν θυρωρός. Είμαι ο θυρωρός. Παλιό παιδό. Άφησέ με. Με πέταξε κάτω. Εγώ ανήκω στην 5η κατηγορία στο τζούντο. Είναι η πρώτη φορά που με ρίχνουν μέσα σε 20 χρόνια. Πώς έγινε αυτό? Διαβολό. Μα πού πήγε? Σκάτα. Πρέπει να τον βρω. Θα τον βρω. Τι είναι αυτό? Φοβάμαι. Είναι πιο φοβερό και από τον παππού μου. Έχω έρθει από τον πέμπτο πλανήτη για να σώσω τη γη. Το όνομά μου είναι Σούπερκιν. Είμαι ο πρωτοδύναμος Σούπερκιν. Κάτω, κύριε Ραν! Διάβολε! Κόψε! Hey! Τι νομίζεις πως είναι αυτό? Σκασμός! Είσαι εκτός χρόνου, Κινσίρο! Γελοί άνθρωπε! Διάβολε! Σκασμένε! Διάβολε! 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 Πόσο παιδιά είναι! Παίρνουν με ένα βαλσαμωμένο ζώο. Και τι φασαρία που κάνουν! Τον βρήκες? Όχι, δεν τον βρήκα. Ούτε κι εγώ μπορώ να τον βρω. Μα πρέπει να τον βρούμε γρήγορα. Πρέπει να τον βρούμε γρήγορα. Μα δεν καταλαβαίνεις τίποτα! Τι! Αμάν! Καλησπέρα σας. Είναι η μαγειρική εκπομπή των 3. Σήμερα θα παρουσιάσουμε γαλλική κουζίνα. Είναι τα μενού της δυναστείας των Λουδοβίκων.
Τι όμορφα που είναι όλα. Λοιπόν, θα ήθελα να δοκιμάσω αρχικά. Για να δούμε. Τι! Ωραίο είναι. Ποιος είναι αυτός? Ποιος είναι αυτό? Κόψτε λάθος. Μα είναι απευθείας. Κατάρα, τι να κάνουμε? Πρέπει κάτι να κάνουμε. Μα πώς? Από πού πήγε? Πάντα ήμουν περήφανος που δεν είχε μπει ποτέ κανένας ξένος σε αυτό το σταθμό. Από πού πήγε? Πρέπει να τον βρω. Νάτος! Ποιος είσαι? Εγώ, το όνομά μου είναι Καμπαμαρού. Βρίσκομαι εδώ για να βρω ένα πρόσωπο που έχει εξαφανιστεί. Με τράβηξε η ωραία μυρωδιά. Νάτος! Αυτός ο αστυνόμος. Εγώ. Απατεώνα! Δεν μπορείς να το σκάσεις πια. Μα τι διάβολο κάνεις? Εσύ τι κάνεις? Θέλεις να παλέψεις? Χριστί! Hey! Σταματήστε τη λήψη! Θα απολυθείτε όλοι! Σταματήστε τη λήψη! Σταματήστε τη λήψη, είπα! Σταματήστε μια στιγμή. Είναι ενδιαφέρον. Τι? Νέος αέρας θα πνεύσει σε αυτό το βαρετό πρόγραμμα. Θα το συνεχίσουμε έτσι από αύριο. Μια μαχητική μαγειρική εκπομπή. Θα ενθουσιαστείτε. Μια μαγειρική μαγειρική εκπομπή! Σαν αμένο μαγείρεμα! Καλή ιδέα, παραγωγέ! Hey, κάμερα! Πάρτε το πρόσωπο του παιδιού! Γρήγορα το πρόσωπο του παιδιού! Απατεώνα! Όλα αυτά τα θαυμάσια φαγητά στο χέρι μου. Ακολουθήστε τον! Πιάστε τον! Διάβαλε! Τρέχομαι! Να μην τον συναντάς δημοσίως. Σου είπα να μην τον συναντάς δημοσίως. Μα... Κάνε απλά ό,τι σου λέω. Θα χάσεις τη δημοτικότητά σου αν ανακαλύψει ο κόσμος πως έχεις κάποιο φίλο. Θέλω να είμαι ελεύθερη όσο και ένα συνηθισμένο κορίτσι. Πολύ αργά πια. Το ξέρεις πως έχεις γίνει είδωλο. Θα υπακούς τις εντολές μας. Δεν μπορείς να κάνεις αλλιώς. Μα... Να προσέχεις το πρόσωπό σου. Χαμογέλα. Πρέπει να χαμογελάς. Πάντα. Δεν πρέπει να σταματάς. Χαμογέλα τώρα. Χαμογέλα. Χαμογέλα. Πιο πολύ. Πολύ. Χαμογέλα. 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 Εκείνο το κορίτσι, το καημένο. Πού πήγε αυτός? Πού πήγε αυτός? Τι τρέχει. Θα πάω να ελέγξω. Μην ξεχάσεις να μάθεις απ' έξω το ρόλο σου. Δεν αντέχω άλλο. Παρακαλώ κάποιος. Βοήθεια! Δεν αντέχω άλλο. Παρακαλώ, ας με βοηθήσει κάποιος. Παρακαλώ κάποιος. Βοήθεια! Δεν αντέχω άλλο. Κατάλαβα. Ο καθένας θα ήθελε να την γλιτώσει. Όλοι τις φέρονται τόσο άσχημα. Εντάξει. Παρακαλώ, βοήθεια. Αστέρι. Παρακαλώ, βοήθεια. Μην ανησυχείς, θα σε πάρω από εδώ. Πάμε τώρα από εδώ. Πού πάμε? Άφησέ με! Άφησέ με! Στα κομμάτια, μην πανικοβάλλεσαι. Α, θα τη σπρώξει κάτω. Είναι η Σιγιώκο Γιακουσιμάρου. Ναι, αυτή είναι. Τι! Κατάλαβα. Δεν πρόκειται για βουνό. Δεν γίνεται να το σκάσουμε προς το πιο ψηλό μέρος. Ψυχούλα μου! Το ξέρα πως δεν πρόκειται για συνηθισμένο παιδί. Είναι ένας τηλεοπτικός απαγωγέας. Ας τη βοηθήσει κάποιος. Παρακαλώ, βοήθεια! Μα ορίστε, σε βοηθάω. Το αίμα μου σαν φύλακας βράζει. Θα μου ξεφεύγεις!
Είμαι ο Νασιζάβα, ο ρεπόρτερ έκτακτων θεμάτων. Ένας νεαρός μπήκε ξαφνικά μέσα στον τηλεοπτικό σταθμό το απόγευμα. Έχει πάρει τη δεσποινίδα Σιγιόκο Γεκουσιμάρου σαν όμηρο και έχει ανέβει στην κορυφή του πύργου της τηλεόρασης. Πολύ φασαρία έχει εκεί κάτω. Συμβαίνει τίποτα εκεί κάτω? Είναι ο Καπαμαρού. Ναι, είναι ο Καπαμαρού. Γιατί είναι στην τηλεόραση? Σκαρφάλωσε τόσο ψηλά. Είναι γεμάτο ζωή ο Καπαμαρού. Πω, πόσο ανόητο είναι αυτό, κυρία Οκούμπο. Πρέπει κάτι να κάνετε. Η τιμή των Κινγκιόκου θα ετοιμαστεί. Πρέπει κάτι να κάνετε. Έχει δίκιο, γιαγιά. Είσαι υπεραισιόδοξη. Τι θα γίνει όμως? Μην ανησυχείτε. Ο Καπαμαρού θα πρέπει κάτι να έχει στο νου του που το έκανε. Γιαγιά! Από εδώ ο θυρωρός του τηλεοπτικού σταθμού Τόγιο. Κυνηγάει το αγόρι. Γεια σας. Δουλεύω σαν θυρωρός του τηλεοπτικού σταθμού Τόγιο εδώ και 20 χρόνια. Αυτό το αγόρι φαίνεται πολύ δυνατό. Μην ανησυχείτε. Όσο πιο δυνατός ο εχθρός, τόσο πιο πολύ ζωντανεύω κι εγώ. Η αντίσταση είναι ανώφελη. Κατεβείτε! Διατάσσω, κατεβείτε αμέσως! Κατεβείτε αμέσως τώρα! Κατεβείτε! Αυτή εδώ είναι η περιοχή μου. Τι κάνεις? Κατέβα αμέσως! Κατέβα αμέσως! Τι είσαι εσύ? Να πάτε να κοιτάξετε το κυκλοφοριακό πρόβλημα. Πάλι πια. Τι είπες? Σκατά! Δεν θα έπρεπε να ανέβω εδώ πάνω. Συζητάνε σχετικά με το πώς θα σε βγάλουν από τη μέση. Θα σας συλλάβω για παρακόλληση του έργου μας. Είμαι ο Νασιζάβα. Θα του πάρω συνέντευξη. Είμαι ο Νασιζάβα. Σκατά! Μας σαμποτάρει όλο το πρόγραμμα. Τι ζητάει έτσι? Θα του πάρω συνέντευξη. Γεια σας. Με λένε Νασιζάβα. Είστε αυτός που την καταδύω και πριν. Βοήθεια, κύριε Νασιζάβα! Διάβολε, προσοχή! Αποφάσισες να σκοτωθείς! Ας παλέψουμε έντιμα! Έφτασε η ώρα! Απαντήστε στην ερώτησή μου πρώτα. Είμαι ο Νασιζάβα. Ο Νασιζάβα, ο ρεπόρτερ των έκτακτων θεμάτων. Θα απαντήσω σε οποιαδήποτε ερώτηση. Μα πρώτα ξεφορτωθείτε αυτό το κανόνι! Κανόνι? Αυτή είναι η τηλεοπτική κάμερα. Όλοι μας παρακολουθούν στη χώρα. Δηλαδή με βλέπουν τώρα στην τηλεόραση? Παρακαλώ, απαντήστε στην ερώτησή μου. Γιατί το κάνατε αυτό? Για ποιο λόγο? Τι σας έσπρωξε να το κάνετε? Γιατί... ναι! Η ιδέα ήταν δικά μου, χαγιάτε! Θα πρέπει να μιλήσω γι' αυτό, Χαγιάτε! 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 Φωνάξτε κι εσείς μαζί μου! Κι εσείς, εντάξει! Αυτό που ήθελε ήταν ο Χαγιάτε. Καταλάβατε? Χαγιάτε, λέει. Είναι κάποιο σημάδι αυτό? Χαγιάτε! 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 Ας φωνάξουμε όλοι μαζί. Είναι η απέτησή του. Γρήγορα! Παρακαλώ, βοηθήστε την. Βοηθήστε την γρήγορα. Δεν θα έπρεπε να τον θυμώσουμε. Ας φωνάξουμε όλοι μαζί. Χαγιάτε! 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 Είσαι καλά, Σιγιόκο? Σταματήστε. Μην το κάνετε αυτό. Ξαφνικά εμφανίστηκε μια έκπληξη. Μας ήρθε ο κύριος Κινσίρο Μάτσουμο. Καιρό τώρα ο κόσμος μιλάει για το ρομάντσο τους. Η φήμη ήταν αληθινή. Να ο Κινσίρο που ήρθε να σώσει την αγάπη του. Πες μας την αλήθεια, Σύρο. Ήμασταν... Βούλος το Σιγιόκο. Μη μιλάς, Σιγιόκο. Είμαστε απλά φίλοι. Πες τους την αλήθεια, Σιγιόκο. Σταματήστε εσείς. Μαμά μου. Τόσιο. Τόσιο. Πω. Ένα αγοράκι εδώ πέρα λέει τη Σιγιόκο, μάμα. Πάρα πει ότι είναι το παιδί της. Σωστά. Όχι. Εγώ... δεν είναι ο γιος μου. Μαμά. Γιατί δεν τους λες την αλήθεια? Είναι ο γιος σου, έτσι δεν είναι? Μα δεν καταλαβαίνεις πώς αισθάνεται. Η μαμά μου πέθανε όταν ήμουν μικρό παιδί.
Πολύ μικρό παιδί. Μαμά! Μαμά! Ακόμα θυμάμαι τη ζεστασιά της μάνας μου. Μα δεν πρόκειται να μου απαντήσει όσο και αν τη φωνάζω. Μαμά! Καημένη. Θυμάμαι κι εγώ τη μάνα μου. Γιατί δεν τους απαντάς? Είσαι η πραγματική μητέρα του, δεν είσαι? Καταλαβαίνω πως νιώθεις, Καπαμαρού. Είμαι κι εγώ όρφανη. Μαμά! Γιατί δεν απαντάς? Έχει δίκιο. Λένε πως η αγάπη της μάνας είναι πιο βαθιά και από τη θάλασσα. Δεν είσαι άνθρωπος. Δεν έχεις αίμα μέσα σου. Δεν έχεις δάκρυα. Απάντησέ του. Απάντησέ του. Δεν έχεις αίμα μέσα σου. Δεν έχεις δάκρυα. Το χρειάζομαι το μικρό. Σκασμός! Κι εγώ έφυλεγα το δίλη όταν ήμουν μόνος. Σταματήστε! Τόσιο! Διάβολε, δεν μπορώ να περιμένω. Μαμά! Τόσιο! Τόσιο. Μπαμπάκα! Τώρα πάει η δημοτικότητά της. Η συγκλονιστική αγάπη. Η μεγαλύτερη ερωτική ιστορία της χρονιάς. Ο κρυφός έρωτας. Μας συγκινεί τόσο πολύ. Έτσι πρέπει να γίνεται. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Η καρδιά μου πονούσε γιατί έλεγα ψέματα. Δεν μπορούσα να αποφασίσω πότε θα έλεγα την αλήθεια. Από πότε αγαπιόσαστε? Έχετε δηλώσει το γάμο σας? Τηλεοπτικέ απαγωγέα, σε συλλαμβάνουμε στη στιγμή. Εσείς θέλετε να το συνάβετε ακόμα κι αφού μάθατε την ιστορία. Θα μου το κάνετε τώρα. Θα το προστατέψω εγώ. Εμπρός! Δημιούργησε εντύπωση. Η συγκίνηση ανεβαίνει στο 60%. Συνεχίστε τη λήψη. Θέλω το πλάνο και αυτού του ανθρώπου. Μα η αστυνομία. Την αναλαμβάνω εγώ. Συλλάβετε και τους δυο. Εντάξει, για δοκιμάστε. Φτάνει. Αρκετά, αρκετά. Τι κάνετε εσείς? Αυτό είναι. Τι γίνεται? Ω Θεέ μου! Όλη αυτή η φασαρία ήταν τεχνική. Η μεγαλύτερη ερωτική ιστορία της χρονιάς. Αστείοι άνθρωποι. Χαίρομαι για σένα, παιδί. Ω ναι, αγιάτε. Νόμιζα πως ήταν αλήθεια. Με κορόιδεψαν. Αγιάτε, φίλε. Καπαμαρού, σε έχω προδώσει. Ξέχασέ με λοιπόν. Μπορώ να πω, Καπαμαρού? Αγιάτε. Κάποτε θα σε ξαναδώ. Καπαμαρού, νομίζω πως άρχισα να σε καταλαβαίνω κάπως. Oh my. Α, σε συχαίνομαι! Σταματήστε, μην το κάνεις αυτό, παρακαλώ.
なんと来週のタイトル知ってっか？ベッドで静音を抱かないでだと。静音ファンは気になるだろうが、内容は見てのお楽しみ。次回家のカバ丸、ベッドで静音を抱かないで。それにしても刺激的だぜ。呆れちゃうほんと